Το αιώνιο ερώτημα. Εντάξει, δεν είναι αιώνιο ερώτημα, ωστόσο όλοι έχουμε βρεθεί σε μία φάση όπου μας αρέσει μία γυναίκα, βρισκόμαστε στην ίδια παρέα με εκείνη και δεν ξέρουμε πώς να κάνουμε τα επόμενα βήματα και πώς να φλερτάρουμε μαζί της. Είμαι ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα θα συζητήσουμε πώς την φλερτάρεις όταν είσαι στην ίδια παρέα. Πάμε! Πριν ξεκινήσουμε να συζητάμε κάποια βασικά tips για το πώς να τη φλερτάρεις όταν είσαι στην ίδια παρέα, θα ήθελα να πούμε κάποιους γενικούς παράγοντες, οι οποίοι όμως επηρεάζουν άμεσα τις κοινωνικές δυναμικές, όχι μόνο ανάμεσα σε εσένα και τη γυναίκα, αλλά και στην υπόλοιπη παρέα και είναι σημαντική, είτε μας αρέσει είτε όχι, εντάξει μας αρέσει, είτε το θέλουμε είτε όχι το θέλουμε. Δηλαδή, πρώτο, αν είσαι εσύ καινούριος στην παρέα και δεν σε ξέρουν καλά, μην πας σαν το κρυάρι επιτόπου στη γυναίκα που σου αρέσει και αρχίζει να τη φλερτάρεις. Όχι. Πρώτον, θα χρειαστεί να γνωρίσεις όλη την παρέα, να φέρεσαι ωραία, να τους μάθεις, να σε μάθουν και στη συνέχεια να αρχίζεις να κάνεις με συγκεκριμένο τρόπο γνωστό το ενδιαφέρον σου στη γυναίκα που σου αρέσει. Αν βιαστείς και δεν σε ξέρουν, υπάρχει περίπτωση η γυναίκα να μπλοκάρει για τον απλούστατο λόγο, γιατί μετράει πολύ η φήμη της και η εικόνα της στην υπόλοιπη παρέα. Και αυτό δεν ισχύει μόνο στο αν δεν σε ξέρουν, ισχύει και στις άλλες δύο περιπτώσεις, οι οποίες είναι οι εξής. Να είναι η γυναίκα καινούρια στην παρέα και σε αυτή την περίπτωση δεν χρειάζεται να βιαστείς, εκτός αν σου δείχνει ξεκάθαρα ότι της αρέσεις, οπότε προφανώς θα χρειαστεί να κινηθείς αποφασιστικά. Στην άλλη περίπτωση όμως θα χρειαστεί να την αφήσεις, να της δώσεις χρόνο να ενσωματωθεί με από την παρέα και κυρίως να τσεκάρεις και πώς συμπεριφέρεται στους άλλους, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Δεν μετράει μόνο η εξωτερική εμφάνιση, μετράει ο χαρακτήρας και η προσωπικότητα και αυτό είναι και ένα από τα πλεονεκτήματα που σου δίνει αν βρίσκεται ήδη στον κοινωνικό σου κύκλο. Δηλαδή, μπορείς να της δώσεις χρόνο και περιθώρια ώστε να σου δείξει μέσω της συμπεριφοράς της και τι άνθρωπος είναι. Η τρίτη και τελευταία περίπτωση, βέβαια, είναι να γνωρίζεστε καιρό. Να βρίσκεστε καιρό στην ίδια παρέα. Σε αυτή την περίπτωση, αν σου έχει δείξει και εκείνη σημάδια που μπορείς να τα δεις βέβαια στα προηγούμενα βίντεο που έχουμε γυρίσει, τότε θα χρειαστεί να κινηθείς γρήγορα. Μην το καθυστερήσεις. Δεν είπα να αρχίζεις να κάνεις κατοστάρια, αλλά μην κάνεις και μαραθώνιο και το αφήσεις μήνες. Γιατί? Γιατί υπάρχει περίπτωση να πέσεις στη φιλική ζώνη και τότε τα πράγματα μπερδεύονται. Ας δούμε τώρα κάποια πιο πρακτικά tips τα οποία θα σε βοηθήσουν να εξυπηρετήσεις το σκοπό σου πιο εύκολα και πιο γρήγορα, αφού βέβαια και η γυναίκα ενδιαφέρεται. Το πρώτο και το σημαντικότερο είναι να μην είσαι απομονωμένος από την παρέα. Δηλαδή, να μην κάθεται η παρέα σε ένα σημείο και εσύ να μην μιλάς με κανέναν. Παλιότερα σε κοινωνικές συναναστροφές είχα μεγάλη εσωστρέφεια και αυτό μου στοίχησε. Δεν χρειάζεται να κάνεις το ίδιο. Γι' αυτό και το επόμενο tip έχει να κάνει με το ότι να περνάς καλά. Να περνάς καλά με ολόκληρη την παρέα. Να δείχνεις τα καλύτερά σου προφανώς γιατί το θέλεις, γιατί μην ξεχνάς, η γυναίκα σε παρατηρεί συνέχεια. Δεν είπα να είσαι η ψυχή του πάρτι αν δεν σου βγαίνει, προφανώς άνθρωπος είσαι. Αλλά να δείχνεις κυρίως ότι απολαμβάνεις τον εαυτό σου και απολαμβάνεις την παρέα. Η παρέα έρχεται πρώτη και μην το ξεχνάς ποτέ. Προχωράμε στα επόμενα. Θα το λέω πάντα, θα το λέω συνέχεια, μπορεί να γίνει εκνευριστικό, αλλά είναι πολύ βασικό. Απέφυγε την φιλική ζώνη. Μίλα με φιλική οικειότητα, προφανώς είναι χρήσιμο για όνομα του Θεού. Μην τη βλέπεις σαν μια μελλοντική σχέση τη συγκεκριμένη γυναίκα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλεις να τον γνωρίσεις. Και για να τον γνωρίσεις θα χρειαστεί να αισθανθεί άνετα. Και η φιλική οικειότητα στο ξεκίνημα χρειάζεται. Ωστόσο, αν φέρεσαι σαν φίλος ενώ θέλεις να είσαι εραστής, τότε θα μπεις στη φιλική ζώνη και μετά θα κλαις. Έχει συμβεί σε όλους μας και δυστυχώς χρεώνει. Για να αποφύγουμε λοιπόν βασικά λάθη, αρχικά να θυμάσαι, πείραξέ την, δημιούργησε έλξη. Κάνε κάτι το οποίο δεν είναι συνηθισμένο. Άλλο να αποφεύγεις να της μιλάς και άλλο βέβαια να της μιλάς συνέχεια. Γι' αυτό και χρειάζεται να της δείχνεις ελεγχόμενη προσοχή. Αν δεν της δώσεις προσοχή, δεν θα καταλάβει ότι της αρέσεις. Προφανώς. Και επειδή ξέχασα να σου το πω, στα πρώτα και στα βασικότερα, να γνωρίζεις πρώτα αν βρίσκεται στην ίδια παρέα η συγκεκριμένη γυναίκα που σου αρέσει, αν αρέσει και σε κάποιο φίλο σου. Δεν πρόκειται να επεκτείνω σε αυτό. Μεγάλα παιδιά είστε, συνεννοηθείτε μεταξύ σας. Προχωράμε.
Την πειράζεις, της δείχνεις προσοχή, αλλά πάντα να σέβεσαι την παρέα. Δηλαδή, μην αρχίζεις να μιλάς μαζί της συνέχεια και κάθε φορά που βρισκόσαστε στο ίδιο κοινωνικό πλαίσιο και γράφεις τους φίλους σου ή οποιονδήποτε άλλο είναι στην παρέα. Προφανώς καταλαβαίνεις ότι δεν είναι ωραίο και είναι με κάποιο τρόπο ασέβεια. Τώρα, πρόσεξε γιατί αυτό είναι καλό. Όταν δεν μιλάς μαζί της, θα είναι καλό να προσέχεις τη συμπεριφορά σου. Δηλαδή, να προσέχεις τη γλώσσα σώματος όταν επικοινωνείς με τους άλλους, αλλά και ταυτόχρονα το ότι δεν τη φλερτάρεις ενώ μιλάτε, δεν σημαίνει ότι δεν μπορείς να τη φλερτάρεις όταν δεν μιλάτε. Δηλαδή, κοίταζε τη στα μάτια, δεν λέω να την κοιτάς σαν κουκουβάγια και να μην την αφήνεις από το οπτικό σου πεδίο σαν να είσαι σνάιπερ, όχι προφανώς. Αλλά με αυτόν τον τρόπο και μέσω απόστασης θα μπορέσεις να καταλάβεις και αν εκείνη ανταποκρίνεται στο βλέμμα σου και στον τρόπο που την κοιτάς. Ακόμα, όταν μιλάτε μεταξύ σας, όταν μιλάς δηλαδή με τη γυναίκα που σου αρέσει και βρίσκεται στην ίδια παρέα μαζί σου, να την αγγίζεις. Έχουμε πει πως την αγγίζεις, πάντα την αγγίζεις προσεκτικά, γιατί με αυτόν τον τρόπο είναι ένας από τους τρόπους για να φανερώσουμε αν υπάρχει έλξη από τη γυναίκα και προφανώς φανερώνουμε και τις δικές μας προθέσεις, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα μιλήσετε, θα την πειράξεις, θα μοιραστείς πληροφορίες μαζί της, θα ανταλλάξετε εμπειρίες, αλλά μην ξεχνάς να δημιουργήσεις και μια ξεχωριστή σύνδεση ανάμεσά σας. Πώς δημιουργούμε επικοινωνιακά σύνδεση με κάποιον? Δίνοντάς του τον χώρο να μιλήσει για πράγματα που πιστεύει ότι τον κάνουν ξεχωριστό. Ρώτα την περισσότερα πράγματα, δηλαδή μην τη ρωτήσεις μόνο τι δουλειά κάνεις, καταλαβαίνεις, ή πόσο καιρό είσαι σε αυτή τη δουλειά, ναι, και τι προβλήματα αντιμετωπίζεις στη δουλειά σου, κρίση, χάλια πηγαίνουν τα πράγματα. Προφανώς αρνητισμό, καθόλου μιζέρια, αλλά ρώτα την τι της αρέσει περισσότερο στη δουλειά της, πώς βλέπει μελλοντικά τον εαυτό της σε αυτή τη δουλειά ή ποιο είναι το πιο απαιτητικό ή πιο απαιτητική δραστηριότητα που κάνει στην εργασία της. Όλα αυτά τα πράγματα θα της δώσουν το πάτημα να μιλήσει περισσότερο για τον εαυτό της, να μοιραστεί πράγματα μαζί σου, να συνδεθείτε, αλλά αν υπάρχει ενδιαφέρον, τότε θα τρέξει τα πράγματα πιο μπροστά η συγκεκριμένη διαδικασία. Δύο πράγματα άφησα για το τέλος, τα οποία προσωπικά τα θεωρώ πολύ βασικά, αλλά βλέπω να γίνονται πολύ συχνά σε παρέες. Το πρώτο και το σημαντικότερο είναι άφησε τα κομπλιμέντα για την εξωτερική εμφάνιση. Το έχω ξαναπεί, θα το λέω συνέχεια. Αν είναι ωραία, το ξέρει. Δεν χρειάζεται να το επιβεβαιώσει. Αν θέλεις να κάνεις ένα κομπλιμέντο, κάνε ένα κομπλιμέντο για κάτι που σου αρέσει πάνω της, όπως ένα αξεσουάρ ή ένα ρολόι. Έτσι κι αλλιώς αυτό ενεργοποιεί μια συζήτηση, γιατί λειτουργεί και σε μια υποδοχή. Αν σου αρέσει το ρολόι της, μπορεί να σου πει ότι ξέρεις κάτι, το πήρα από εκεί και είδα ότι έχει και ωραία αντρικά ρολόγια. Οπότε δημιουργείται μια θεματολογία η οποία θα σε βοηθήσει να την αναπτύξεις και να χτίσεις τη σύνδεση που αναφέραμε πιο πριν. Δεύτερον, μην προσπαθείς να εντυπωσιάσεις. Μην προσπαθείς να κερδίσεις την αποδοχή. Μην προσπαθείς να είσαι καλός ενώ δεν σου βγαίνει. Έχουμε ξαναπεί. Δεν είπα να μην είσαι καλός και επιτόπου να είσαι με ένα βλέμμα επιθετικό και ότι ό,τι και να γίνει επιτόπου είμαστε στον τζακωμό. Όχι βέβαια. Να είσαι καλός εκεί που θέλεις να είσαι καλός. Με όρους, όχι για να κερδίσεις την αποδοχή των άλλων. Να είσαι καλός επειδή πραγματικά γουστάρεις. Φυσικά. Τώρα κάτι άλλο. Αν έχεις επιτυχίες στη ζωή σου, που σίγουρα θα έχεις, όλοι έχουν και μπράβο, μην αρχίσεις να τις προβάλλεις. Δηλαδή, εγώ τότε είχα κάνει αυτό και ήμουν ο μόνος που το έκανα, γιατί κανένας άλλος στον πλανήτη, για να μην σου πω και σε όλο το σύμπαν, δεν είχε καταφέρει να το κάνει. Όχι. Τα επιτεύγματά σου τα έχεις πετύχει για εσένα, όχι για να τα διαφημίζεις. Και αυτό είναι και το τελευταίο που είπαμε. Τώρα, πριν αρχίσω να λέω, ξέρεις, είμαι ο Χρήστος από το Men of Style, θα ήθελα να σου πω ότι επειδή εδώ στο Men of Style είμαστε μια ωραία παρέα και αν θέλεις και εσύ να βρίσκεσαι στην ίδια παρέα που είμαστε και εμείς, μην ξεχνάς να κάνεις subscribe στο κανάλι μας. Για άλλη μια φορά θέλω να σε ευχαριστήσω για τα σχόλιά σου, είναι απίστευτα, μας δίνουν ενέργεια και φυσικά ήμουν ο Χρήστος από το Men of Style και σήμερα συζητήσαμε για το πώς να φλερτάρεις όταν σου αρέσει μια γυναίκα στην ίδια παρέα. Να είσαι καλά.